Σε αυτό το επεισόδιο θα συνεχίσουμε με το CCNA Course και θα εξηγήσουμε σήμερα το Chapter 3, το οποίο είναι το Fundamentals of WANs και IP Routing. Οπότε πάμε για intro και τα λέμε σε λίγο. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του IT Path. Όπως έχετε ήδη καταλάβει, έχει γίνει ένα break κάποιους μήνες τώρα λόγω του μεγάλου φόρτου εργασίας του οποίου είχα και έτσι δεν είχα τον χρόνο που χρειαζόταν για να συνεχίσω να κάνω το YouTube για κάποιο καιρό. Βέβαια, τώρα είμαι σε πολύ καλύτερη θέση για να μπορέσω να συνεχίσω κανονικά και να πάμε με το κανάλι με την κανονική του ροή, εβδομαδιαία είτε ανά 2 εβδομάδες όπως συνηθίζω να κάνω. Εδώ να αναφέρω ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη πιθανότητα μέσα στις επόμενες 1-2 μέρες να βγει και άλλο επεισόδιο που δεν θα έχει να κάνει με το CCNA αλλά θα έχει να κάνει με κάτι άλλο. Οπότε μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβάζω. Ας μην πολύ λόγο όμως τώρα, πάμε να συνεχίσουμε στο CCNA Course και το Chapter 3 που είναι το Fundamentals of WANs και IP Routing. Φανταστείτε λοιπόν ότι είστε ένας υπάλληλος μιας μεγάλης εταιρείας και κάθεστε στο γραφείο και είστε συνδεδεμένος σε μια endpoint συσκευή που αυτή μπορεί να είναι ένα PC, ένα tablet, ένα κινητό και ούτω καθεξής. Με αυτή τη συσκευή είστε συνδεδεμένοι στο LAN αυτής της εταιρείας, είτε με τη χρήση ενός Ethernet καλωδίου είτε ασύρματα όπως έχουμε πει. Άμα εσείς τώρα από αυτό το LAN, από αυτό το δίκτυο το οποίο είστε συνδεδεμένοι, θέλετε να συνδεθείτε με μια ιστοσελίδα που βρίσκεται στους web server κάποιας άλλης εταιρείας ή ακόμα και της ίδιας εταιρείας αλλά σε κάποια άλλη τοποθεσία. Για να μπορέσει να λειτουργήσει αυτό, η πληροφορία σας θα πρέπει να ταξιδέψει μέσω κάποιων WAN links. Οι WAN τεχνολογίες ορίζουν το τι γίνεται στο Layer 1 και το ποια πρωτόκολλα θα χρησιμοποιηθούν στο Layer 2 για να μεταφερθεί πληροφορία μέσω μεγάλων αποστάσεων. Οι δύο WAN τεχνολογίες οι οποίες θα μιλήσουμε τώρα είναι οι Leased Lines και τα Ethernet WANs. Οι Leased Lines χρησιμοποιούνται τα τελευταία 50 χρόνια, αλλά όσο πάει χρησιμοποιούνται και λιγότερο. Αλλά παρόλα αυτά θα συναντήσετε Leased Lines και σε κάποια δουλειά η οποία μπορείτε να δουλέψετε, αλλά και στις εξετάσεις. Τα Ethernet WANs από την άλλη χρησιμοποιούν τα ίδια πρωτόκολλα όπως το απλό Ethernet, απλά χρησιμοποιούν κάποιες έξτρα λειτουργίες για να μπορέσουν να το κάνουν να δουλέψει σε μεγάλες αποστάσεις. Για να μπορέσεις να συνδέσεις δύο δίκτυα LAN με ένα WAN link θα πρέπει κάθε ένα LAN να έχει ένα router και μεταξύ των router να υπάρχει το WAN link. Όπως μπορούμε να δούμε εδώ πέρα στην εικόνα 1, όπως βλέπετε εδώ πέρα υπάρχει αυτό το LAN που μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα κτίριο μιας εταιρείας ας πούμε. Αυτό μπορούμε να πούμε ότι είναι άλλο κτίριο μιας εταιρείας και μεταξύ του router της μιας εταιρείας και το router της άλλης υπάρχει ένα WAN link που μπορεί να είναι είτε Ethernet WAN είτε Leased Line, το οποίο συνδέει αυτά τα δύο LANs και έτσι μπορούν να επικοινωνούν. Αλλά ας πάμε και τώρα να δούμε ακριβώς τι είναι ένα Leased Line. Εδώ πέρα βλέπετε ας πούμε ότι αυτό είναι το κτίριο μιας εταιρείας και αυτό είναι ένα άλλο κτίριο της ίδιας εταιρείας. Ας πούμε αυτή η εταιρεία ότι λέγεται IT Path Limited. Αυτό τώρα το Leased Line εδώ πέρα ουσιαστικά τι είναι δύο ζεύγη καλωδίων προς τη μία κατεύθυνση και δύο ζεύγη καλωδίων προς την άλλη κατεύθυνση και λειτουργεί με full duplex. Αυτό τι επιτρέπει γρήγορη αναμετάδοση πληροφορίας προς τις δύο κατευθύνσεις με full duplex λογική. Τώρα μια εταιρεία που προσφέρει ένα Leased Line σε έναν πελάτη δεν σημαίνει ότι τραβάει από το ένα κτίριο στο άλλο ένα πολύ μακρύ καλώδιο και για χιλιόμετρα και έτσι πίνουν τα δύο κτίρια. Ο ISP χρησιμοποιεί πάρα πολλά καλώδια και πάρα πολλά switches ενδιάμεσα, τα οποία ο πελάτης δεν χρειάζεται να ξέρει τι και πώς. Απλά ο πελάτης πρέπει να ξέρει ότι αυτό το οποίο θα πληρώσει θα λειτουργήσει σαν ένα Leased Line, δηλαδή σαν να είναι μια ιδιωτική γραμμή μεταξύ του κτηρίου 1 με το κτίριο 2. Και εν τέλει το ένα Leased Line λειτουργεί, άμα το δείτε, σαν ένα crossover Ethernet cable. Ουσιαστικά φτιάχνει ένα δίκτυο ISP που όπως είπαμε κρύβεται από τον πελάτη, γιατί τον πελάτη δεν τον ενδιαφέρει το πώς έχει δομημένο ISP το δίκτυό του και το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι να έχει προσβασιμότητα σαν point-to-point link μεταξύ του κτίριου 1 και του κτίριου 2. Επίσης το Leased Line έχει πολλές ονομασίες. Leased Line ας πούμε λέγεται γιατί ας πούμε ο πελάτης δεν την έχει αγορασμένη αυτή τη γραμμή, δεν είναι δικιά του, απλά την νοικιάζει από ένα service provider με ένα υψηλό κόστος γιατί προσφέρει ιδιωτικότητα και πολλά άλλα. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα τα ονόματα μπορούμε να τα πούμε Leased Circuit, Serial Line, Serial Link, Point-to-Point Link, Point-to-Point Line, Tough One, One Link ή Private Line. Μπορείτε να πατήσετε ένα pause εδώ πέρα να διαβάσετε για ποιο λόγο χρησιμοποιούν την κάθε ονομασία, αλλά ό,τι και να χρησιμοποιήσετε εν τέλει αυτό που θέλετε να πείτε είναι ότι χρησιμοποιεί ο πελάτης ένα Leased Line. Και όπως είπαμε, ο ISP δεν περνάει ένα καλώδιο από το κτίριο 1 στο κτίριο 2 μόνο και μόνο για αυτόν τον πελάτη. Όπως είπαμε, έχει ένα μεγάλο δίκτυο καλωδίων
το οποίο όταν ένας πελάτης θέλει να νοικιάσει μια γραμμή, το προσαρμόζει έτσι και το κάνει configure έτσι όλο το δίκτυο, ώστε η γραμμή και το μονοπάτι το οποίο θα ακολουθήσει πληροφορία από το κτίριο 1 ως το κτίριο 2 να αντιμετωπίζεται σαν να είναι ένα point-to-point link. Και άμα δούμε εδώ πέρα, σκεφτείτε ότι αυτό είναι ο πελάτης, η IT Ltd, ας πούμε. Και εδώ είναι το δεύτερο κτίριο της IT Ltd. Αυτά τα δύο κτίρια θέλουν να φτιάξουν ένα leased line. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, ο ISP, telco, ας πούμε ότι είναι ο provider, ο ISP. Το telco είναι για το telecommunication, ξέρω εγώ. Και σκεφτείτε ότι έχει πολλά κτίρια με διάφορα, που έχει φτιάξει ένα μεγάλο δίκτυο ανάλογα την περιοχή την οποία καλύπτει ο κάθε provider. Και έτσι στέλνει ένα καλώδιο εδώ πέρα. Αυτό το καλώδιο από το κτίριο 1 δεν πάει επιτόπου στο κτίριο 2, πάει στο δίκτυο στα κεντρικά σε ένα switch του κτίριου 1 του ISP. Μετά το switch αυτό πάει σε ένα κτίριο 2 και ούτω καθεξής. Μπορεί να έχει και άλλα κτίρια ενδιάμεσα και εν τέλει φτάνει στο κτίριο 2. Τώρα όλη αυτή η διαδρομή εδώ πέρα που περνάει και από switches και από άλλα καλώδια κλπ. Λειτουργεί σαν ένα list line, δηλαδή όλο αυτό που περνάει, ασχέτως ότι περνάει μέσα από switches κλπ. Λειτουργεί σαν ένα link το οποίο ας πούμε έχει repeaters για να βοηθάει έτσι τη δημιουργία μεγάλων αποστάσεων. Αλλά όπως βλέπετε δεν είναι ένα καλώδιο φυσικά από το ένα κτίριο στο άλλο, υπάρχουν πολλά κτίρια τα οποία περνάει η πληροφορία, αλλά εν τέλει λειτουργεί όπως είπαμε σαν να είναι ένα καλώδιο από το ένα κτίριο στο άλλο. Το list line όμως επιλέγει τον τύπο του καλωδίου, δηλαδή το layer 1, το πώς θα μεταδώσει την πληροφορία, και αυτό υπόσχεται τη μετάδοση πληροφορίας από το ένα link, από το ένα site που είναι το κτίριο 1 στο άλλο που είναι το κτίριο 2. Το data link protocol τώρα, υπάρχουν κάποια πρωτόκολλα για το layer 2 του ενός list line. Τα πιο διαδεδομένα data link protocols είναι το high level data link protocol ή αλλιώς HDLC ή το point to point protocol που είναι το PPP. Όλα τα data link protocols έχουν ένα κοινό σκοπό, να οργανώσουν έτσι την πληροφορία ώστε να μεταφερθεί μέσω από ένα συγκεκριμένο physical link. Για παράδειγμα, το Ethernet data link protocol χρησιμοποιεί το Ethernet address και το FCS στο trailer για να στείλει την πληροφορία, για να ξέρει πού να τη στείλει και να τσεκάρει και άμα υπήρχε κάποια μεταβολή στην πληροφορία ή άμα πρέπει να το ξαναστείλει. Και το HDLC έχει παρόμοιες λειτουργίες με αυτό του Ethernet. Το HDLC έχει πολύ λιγότερη δουλειά να κάνει από το Ethernet, γιατί ναι μεν έχει το address field που βάζουμε το destination MAC address για να στείλει το frame, ακριβώς όμως επειδή είναι point to point link, δηλαδή είναι από το ένα site στο άλλο συνδεδεμένο και δεν υπάρχουν 3-4 διαφορετικοί δρόμοι οι οποίοι μπορεί να πάει η πληροφορία. Ναι μεν έχει το address field το οποίο βάζουμε το destination address, αλλά δεν έχει σημασία, γιατί υπάρχει ένα μονοπάτι το οποίο μπορεί να πάει. Ας πούμε, σκεφτείτε ότι αν πάτε εσείς με ένα φίλο σας για δείπνο ή με την κοπέλα σας για ένα δείπνο, δεν χρειάζεται κάθε φορά που μιλάτε να της απευθύνετε το λόγο και να της λέτε μιλάω σε σένα, ας πούμε τώρα. Όταν είστε οι δυο σας, ο ένας θα μιλάει στον άλλον. Το ίδιο πράγμα είναι και με το HDLC. Ναι, μεν έχει το address destination field στο header του HDLC, αλλά είναι ελαχίστης σημασίας, γιατί όπως είπαμε, ένας δρόμος είναι αυτός ο οποίος μπορεί να ακολουθήσει πληροφορία. Οπότε και να μην το είχε, δεν θα έπαιζε κάποιο ρόλο. Και άμα πάμε να δούμε και εδώ πέρα τώρα στην εικόνα, βλέπετε ότι αυτά είναι τα fields τα οποία έχει το HDLC. Έχει το flag που μπορείτε να διαβάσετε εδώ πέρα, έχει το address, το destination address που όπως είπαμε δεν είναι ελαχίστης σημασίας, έχει το control field, το type και το FCS στο τέλος για να τσεκάρει άμα η πληροφορία έφτασε όπως έπρεπε στον προορισμό της. Δεν μπαίνω τώρα σε περισσότερες λεπτομέρειες γιατί δεν χρειάζεται. Άμα θέλετε ρίξτε μια ματιά στο τι λέει εδώ πέρα η εικόνα, απλά συνεχίζω γιατί σε αυτά θα μπούμε σε πιο βάθος λίγο αργότερα. Το HDLC όμως όταν φτιάχτηκε δεν είχε το type field. Το type field όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι ένα concept το οποίο το έβαλε η Cisco, δηλαδή έφτιαξε το δικό της version του HDLC, όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι το proprietary Cisco HDLC και έχει βάλει το type field για να μπορούμε να ξεχωρίζουμε αν είναι IP version 4 ή IP version 6 μέσα στο packet. Αλλά αν πάμε τώρα και δούμε στην εικόνα 7, εδώ πέρα είναι ένα παράδειγμα για τη λογική πώς το network layer θα στείλει την πληροφορία. Ας πούμε ότι το PC1 θέλει να στείλει πληροφορία στο PC2. Το PC1 εδώ πέρα λέει θέλω να το στείλω στο PC2. Πάει λοιπόν, επειδή δεν ξέρει που είναι το PC2, αυτό που κάνει ένας host όταν θέλει να το στείλει είναι το στέλνει στο router. Το router, το μόνο μονοπάτι στην προκειμένη περίπτωση που μπορεί να ακολουθήσει με το list line είναι να το στείλει στο router 2. Οπότε το στέλνει στο router 2 μέσω του one link. Και το router 2 το παίρνει, βλέπει ότι είναι για το PC2 και επειδή είναι στο τοπικό δίκτυο, μπαμ, στέλνει την πληροφορία κατευθείαν στο PC2. Αν πάμε όμως να δούμε τώρα την ίδια λογική, το ίδιο παράδειγμα από το data link protocol perspective, το PC1 όταν θέλει να στείλει βάζει την πληροφορία σε Ethernet headers γιατί θέλει να το στείλει στο router. Οπότε βάζει Ethernet headers. Βλέπετε εδώ πέρα ένας Ethernet header εδώ πέρα
το IP packet μέσα και το trailer απ' έξω. Όταν φτάνει τώρα στο router, για να περάσει από το list line, τι κάνει τώρα? Το list line, όπως είπαμε, μπορεί να μην χρησιμοποιεί Ethernet headers και μπορεί να χρησιμοποιεί HDLC. Τι κάνει? Πετάει τους Ethernet headers, αντικαθιστά τους Ethernet headers με τους HDLC header και HDLC trailer, μεταφέρει την πληροφορία στο router 2 και το router 2 τώρα τι κάνει? Έχει πάρει την πληροφορία και τι πρέπει να κάνει? Αντικαθιστά το HDLC header και trailer με Ethernet headers ξανά αυτή τη φορά για να στείλει την πληροφορία κατευθείαν στο PC2. Αυτή είναι η λογική, το πώς το data link layer αντιλαμβάνεται και κάνει process στην όλη διαδικασία με το encapsulate Ethernet frame, de-encapsulate από το Ethernet, encapsulate σε HDLC και ούτω καθεξής. Οι list lines έχουν πολλά benefits, γι' αυτό κιόλας έχουν παραμείνει στην αγορά για τόσα πολλά χρόνια και συνεχίζουν ακόμα. Ας πούμε, είναι απλές για τον πελάτη, είναι ευρέως διαθέσιμες, είναι υψηλής ποιότητας και είναι και ιδιωτικές. Βέβαια έχουν κάποια αρνητικά, όπως είναι το υψηλό κόστος και ο μεγάλος χρόνος που χρειάζεται για να γίνει εγκατάσταση ενός list line, αλλά γενικά παραμένει μια αξιόπιστη λύση. Πάμε όμως τώρα να αρχίσουμε να βλέπουμε και τη δεύτερη WAN τεχνολογία την οποία θα δούμε σε αυτό το κεφάλαιο, που είναι το Ethernet WAN. Και τις πρώτες τώρα δεκαετίες ύπαρξης του Ethernet, οι περισσότεροι το χρησιμοποιούσαν μόνο για LAN τεχνολογίες και όχι για WAN. Δηλαδή μπορούσε να κάνεις ένα Ethernet WAN, αλλά max ως 1-2 χιλιόμετρα. Όταν βέβαια ο οργανισμός IEEE που έχουμε πει στο παρελθόν βελτίωσε τα LAN standards και ας πούμε έφτιαξε το LAN standard 1000base LX που χρησιμοποιεί ένα καλώδιο single mode fiber, επέτρεψε αποστάσεις ως 5 χιλιόμετρα. Και όταν έφτιαξε και το 1000base ZX, επέτρεψε για αποστάσεις ως 70 χιλιόμετρα. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, επιτρέποντας τέτοιες μεγάλες αποστάσεις το Ethernet standard, το έκανε μια πολύ ελκυστική λύση και για WAN links μεταξύ δύο κτηρίων, δύο sites, δύο αποστάσεων, δύο εταιρείων, οτιδήποτε. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, ας πούμε, αυτός είναι ο ένας πελάτης που θέλει να συνδεθεί με Ethernet WAN με το άλλο κτίριό του από την ίδια εταιρεία. Τι γίνεται? Ο service provider έχει πολλά point of presence, που αυτά είναι κτίρια που έχει νοικιάσει σε διάφορες τοποθεσίες της πόλης για να μπορεί να είναι σε κοντινές αποστάσεις με όλες τις περιοχές τις οποίες θέλει να εξυπηρετήσει. Οπότε τι γίνεται? Αυτός ο πελάτης λέει τον τέτοιο θέλω ένα Ethernet WAN, τον ISP. Οπότε τι κάνει ο ISP? Πάει, κουμπώνει ένα fiber καλώδιο από το πιο κοντινό point of presence που έχει σε αυτόν τον πελάτη με τον πελάτη. Αυτή η πληροφορία τώρα από το point of presence περνάει όλο το δίκτυο αυτό του ISP, το οποίο όπως έχουμε πει δεν ενδιαφέρει τον πελάτη το πώς είναι χτισμένο και το δεύτερο site κουμπώνει επίσης με ένα fiber link σε ένα άλλο point of presence που είναι πιο κοντινό σε εκείνη την περιοχή και έτσι η πληροφορία όταν θέλει να σταλθεί από το ένα κτίριο στο άλλο πάει στο point of presence, δεν μας ενδιαφέρει τι γίνεται εκεί πέρα, φτάνει στο άλλο point of presence και φτάνει στο τελικό κτίριο. Και έτσι λειτουργεί πάνω κάτω ένα Ethernet WAN link. Επίσης το Ethernet WAN μπορούμε να το βρούμε και με άλλες ονομασίες. Βλέπετε Ethernet WAN, Ethernet Line Service, Ethernet over MPLS, Ethernet Emulation. Γενικά διαβάστε εδώ πέρα, μπορείτε να πατήσετε ένα pause να δείτε για ποιο λόγο χρησιμοποιούμε την κάθε ονομασία. Αλλά αυτό δεν είναι σημαντικό, είναι να θυμάστε το ίδιο ουσιαστικά πράγμα με κάποιες λίγο παραλλαγές. Και άμα πάμε να δούμε και εδώ πέρα. Εδώ πέρα λέγεται, αντί για Ethernet WAN ας πούμε λέγεται EOMPLS, επειδή είναι Ethernet over MPLS, δηλαδή εδώ πέρα σας λέει ότι έχει ένα MPLS network που θα μιλήσουμε αργότερα, γι' αυτό δεν είναι της παρούσης. Απλά θέλω να πω ότι το PC1 που θέλει να στείλει από το κτίριο 1 στο PC2 που είναι στο κτίριο 2 θα στείλει το πακέτο με τους Ethernet headers, μέσα από το R1 και το R2 θα περάσει πάλι με Ethernet headers και θα φτάσει πάλι στο PC2 με Ethernet headers, γιατί όλο το WAN link και το LAN link είναι σε Ethernet. Και άμα πάμε και δούμε και την επόμενη εικόνα, εδώ πέρα το συννεφάκι θεωρήστε ότι είναι το MPLS δίκτυο, έτσι. Τι κάνει το PC1? Στέλνει το πακέτο μέσα σε Ethernet header και Ethernet trailer. Φτάνει στο router 1. Το router 1 τώρα τι κάνει? Αντικαθιστά το Ethernet header που είχε ας πούμε σαν destination το router 1 και βάζει σαν destination το router 2, γιατί αυτό είναι το άλλο link, και source αντί να βάλει το PC1 που έβαλε το PC1 θα βάλει τον εαυτό του που είναι το R1. Οπότε αντικαθιστά τους Ethernet headers αυτούς με δύο άλλους Ethernet headers που αλλάζει το source και destination addresses, το στέλνει στο router 2 και το router 2 αφού το παίρνει πρέπει να αλλάξει και αυτό τα Ethernet header του ώστε να βάλει source address τη δικιά του και destination address το PC2. Και αφού το κάνει αυτό
στέλνει το πακέτο. Έτσι λειτουργεί πολύ πιο απλά, χωρίς να αλλάζει τύπο header η πληροφορία. Με Ethernet headers ταξιδεύει από τη μία άκρη στην άλλη πολύ εύκολα. Το network layer τώρα δεν το ενδιαφέρει τι ακριβώς physical link θα χρησιμοποιηθεί για τη μεταφορά των αρχείων. Γιατί αυτό το αφήνει στα πιο χαμηλά layers που είναι το layer 2, το data link layer και το physical layer. Το network layer το ενδιαφέρει το logical perspective των πραγμάτων. Δηλαδή, παράδειγμα, το IP packet μπορεί να έχει δύο τύπους, ή IP version 4 ή IP version 6. Δεν τον ενδιαφέρει το IP packet, συγκεκριμένα το IP packet, άμα το άλλο link θα είναι Ethernet 1 ή list line ή οτιδήποτε μπορεί να είναι. Τα routers και τα PC έχουν ένα software TCP/IP. Αυτό το TCP/IP σε έναν host, ας πούμε, host λέμε τους end user συσκευές, τι είναι κινητά, PC, tablets, οτιδήποτε. Host θα λέμε από εδώ και πέρα τις end user συσκευές. Οπότε ένας host έχει ένα TCP/IP software μέσα στο operating system, μέσα στο λειτουργικό του σύστημα, το οποίο τι κάνει, ορίζει καταρχήν τις πληροφορίες που χρειάζεται το network layer και το χρησιμοποιούν για να ξέρουν πού θα στείλουν την πληροφορία όταν δημιουργηθεί. Και το πιο συχνό στο που στέλνει ένας host την πληροφορία συνήθως είναι ένα router, που αλλιώς το λέμε default router ή αλλιώς το λέμε default gateway. Θα μιλήσουμε για αυτά. Αυτά τα routers τώρα πρέπει να πάρουν αποφάσεις για το που θα στείλουν την πληροφορία όταν φτάσει σε αυτούς. Δηλαδή, πάμε να δούμε λίγο την εικόνα εδώ πέρα. Όπως βλέπετε, το PC1 που έχει την IP 150.150.1.10 θέλει να στείλει ένα IP packet στο subnet που ανήκει το PC2 που είναι το 150.150.4.0 και η IP του PC2 είναι .10. Οπότε τι κάνει, λέει το destination δεν είναι στο δικό μου LAN, λέει, οπότε στείλ το στο nearby router που είναι το default gateway, οπότε το στέλνει εδώ πέρα. Τώρα κάθε router έχει ένα routing table το οποίο έχει πληροφορίες για το πού να στείλει την πληροφορία ανάλογα το που θέλει να πάει. Και το routing table λέει ουσιαστικά το route μου λέει ότι άμα θέλεις να το στείλεις στο PC2 εγώ το στέλνω στο router 2. Οπότε τι θα κάνει, το router 1 θα πάει να το στείλει στο router 2. Δεν το ενδιαφέρει το router 1 από εκεί και πέρα τι θα κάνει η πληροφορία. Το router 2 λέει, η λογική μου εμένα μου λέει να το στείλω στο router 3. Το στέλνει και λοιπόν στο router 3 και όπως βλέπετε εδώ πέρα περνάει από ένα serial link και εδώ πέρα από ένα Ethernet over MPLS link. Οπότε τα list lines στο network layer δεν μας ενδιαφέρει τι είδους link θα χρησιμοποιηθούν. Μας ενδιαφέρει μόνο η λογική, η IP και αυτά. Και όταν φτάσει λοιπόν στο router 3 θα δει ότι το router 3 θα καταλάβει ότι το PC2 είναι συνδεδεμένο directly με αυτό άμεσα και θα το στείλει κατευθείαν στο PC2. Αυτή είναι η λογική του network layer, οπότε δεν το απασχολεί όπως είδατε. Είναι Ethernet over MPLS, είναι serial link, είναι τι, δεν μας ενδιαφέρει. Δεν μας ενδιαφέρει, είναι η λογική μόνο. Τα άλλα τα αφήνουμε στο layer 2 και στο layer 1. Και σε όλη αυτή τη διαδικασία εδώ πέρα, σκεφτείτε ότι εδώ πέρα θα κάνει αυτό Ethernet frames εδώ πέρα για να το στείλει στο router 1. Το router 1 λογικά θα χρησιμοποιήσει EPPP HDLC μέσω του serial link για να το στείλει στο router 2. Το router 2 επειδή είναι Ethernet over MPLS θα κάνει πάλι Ethernet headers και trailer, θα το στείλει στο router 3 και μετά πάλι Ethernet θα αλλάξει τους Ethernet header και trailer για να το στείλει στο PC. Αυτή είναι η λογική που θα ακολουθήσει layer 2. Πάμε να δούμε και όλα στα βήματα όπως θα έχει το βιβλίο. Απλά εδώ να τονίσω ότι όπου βλέπετε σε φωτογραφίες που δείχνω key topic, να ξέρετε ότι είναι πολύ σημαντικό για τις εξετάσεις. Οπότε key topic βλέπετε είναι αυτό. Και πάμε. Step 1 τι λέει. Χρησιμοποίησε το data link frame check sequence, το FCS που είναι στο trailer, για να σιγουρευτείς ότι το frame δεν έχει errors. Έτσι, γιατί όπως είπαμε το FCS χρησιμοποιείται ότι άμα μεταφερθεί το frame και δει ότι έχει errors, ουσιαστικά λέει το source, τη source συσκευή αυτή που το έστειλε να το ξαναστείλει γιατί κάτι έγινε στη μεταφορά κακό που άλλαξε την πληροφορία. Και λέει, υποθέτοντας ότι το frame δεν έχει παραμορφωθεί, πετάς όλη την παλιά data link header και trailer και αφήνεις μόνο το IP packet. Μετά τι κάνεις, συγκρίνεις το IP packet destination address με το routing table που έχεις, δηλαδή το router θα τσεκάρει το routing table για να δει άμα έχει το IP packet destination μέσα και έτσι θα βρει το best route για να το στείλει στην destination address. Αυτό το route επίσης λέει από ποια interface θα το στείλει και ποιο είναι το πιο πιθανό next hop router ή IP address που θα το στείλει. Και μετά τι κάνει, αφού έχει βρει το route,
κάνει encapsulate το IP packet σε new data link header και trailer, σε νέα δηλαδή, γιατί πρέπει να βάλει καινούριο source IP και καινούριο destination, καινούριο source MAC address και καινούριο destination MAC address, για να το στείλει μετά στην interface την οποία βρήκε στο routing table μέσω του root, για αυτό το destination IP που του δώσε ο host. Και άμα πάμε να δούμε και αυτή την πληροφορία τώρα, λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε τη λογική και την και τη layer 2 και τη layer 3, και όπως βλέπετε είναι και αυτό key topic. Οπότε ο υπολογιστής 150.1.1.10 θέλει να το στείλει στον υπολογιστή 150.150.4.10. Ωραία, τι κάνει? Βάζει καταρχήν σε Ethernet header και Ethernet trailer το IP packet το οποίο θέλει να στείλει το PC1 και το στέλνει στο default router, γιατί όταν θέλει να στείλει κάτι σε άλλο subnet, σε άλλο δίκτυο, το στέλνει στο default router, στο default gateway. Οπότε τι κάνει? Το στέλνει στο router 1. Εδώ πέρα το router 1 κοιτάει το routing table και λέει ότι εγώ για να στείλω πληροφορίες στο subnet τάδε, που είναι αυτό το subnet εδώ πέρα όπως βλέπετε που περιέχει αυτή την IP, πρέπει να το στείλω στην interface serial 0. Serial 0 είναι αυτή εδώ πέρα, το S0 που βλέπετε. Οπότε τι λέει το router 1? Ότι αν θέλεις να στείλεις αυτό το subnet, εγώ διώχνω την πληροφορία από μένα μέσω αυτής της interface. Οπότε αυτό και κάνει. Και λέει για να τη στείλω εγώ μέσω από αυτή την interface πρέπει να βάλω HDLC header και HDLC trailer. Οπότε τα βάζει αυτά και το στέλνει στο router 2. Το router 2 τώρα πάει στο routing table, κοιτάει, σου λέει για να στείλεις αυτό το subnet το οποίο θέλεις να στείλεις, εγώ πρέπει να το διώξω αυτή την πληροφορία από αυτή την interface που είναι η F00, Fast Ethernet 00, και λέει ότι το next hop έχει και αυτή την IP όπως και εδώ, αλλά δεν μας ενδιαφέρει προς το παρόν η IP των routers, αυτό είναι η λογική του routing table, μας ενδιαφέρει πώς θα πάει η πληροφορία. Και επειδή το router 2 χρησιμοποιεί Ethernet over MPLS, όπως βλέπετε από αυτό το σημαδάκι, το συννεφάκι εδώ πέρα, θα διώξει τους HDLC header και trailer και θα βάλει Ethernet header και Ethernet trailer, που ο Ethernet header θα έχει το destination MAC address και το source MAC address. Το IP packet έχει το IP source και το IP destination, όχι τα MAC source και MAC destination. Και όταν φτάσει στο 3, το 3 θα πει, όπα, άμα θέλεις αυτό το subnet, είναι από την Gigabit Ethernet 0/0 και είναι άμεσα συνδεδεμένη. Οπότε θα διώξει από τη 0/0 και μπαμ θα φτάσει στο PC2 με Ethernet headers πάλι, γιατί και το host αυτό που αναγνωρίζει είναι Ethernet headers, γιατί χρησιμοποιεί Ethernet protocols και standards. Οπότε τη λογική νομίζω την έχετε πιάσει. Αν τυχόν έχετε απορίες, comment στο βίντεο από κάτω και θα σας απαντήσω όσο πιο λεπτομερώς μπορώ για να το κατανοήσετε πλήρως. Αλλά νομίζω είναι κατανοητό ως τώρα. Αυτή είναι η εντύπωση που μου δίνεται εμένα τουλάχιστον. Θα μου πείτε όμως τώρα, το IP destination το δίνει το PC1. Ας πούμε λέει θέλω να το στείλω στην τάδε IP που είναι του PC2, έτσι. Αλλά πώς ξέρει ποια είναι η MAC address αυτή του router 1, πώς ξέρει ποια είναι η MAC address του router 2 κλπ. Πώς τα βρίσκουμε αυτά? Γι' αυτό υπάρχει το ARP που είναι το Address Resolution Protocol, που ουσιαστικά μπορεί και να γνωρίζει δυναμικά το ποια συσκευή έχει ποια IP και ποια MAC address, ώστε να μπορούν μετά να βάλουν τις κατάλληλες πληροφορίες στα data link headers και trailers τα οποία χρησιμοποιούν. Το TCP/IP βάζει σε groups όλες τις IP addresses που ανήκουν στο ίδιο physical network. Δηλαδή σου λέει ότι άμα πίσω από ένα router υπάρχει ένα physical network το οποίο έχει 5 υπολογιστές, καλό είναι και 5 υπολογιστές οι IP διευθύνσεις τους θα είναι στο ίδιο group, δηλαδή στο ίδιο IP network ή IP group address ή IP subnet. Το IP subnet είναι ο όρος που θα χρησιμοποιούμε πιο πολύ. Λέγονται address groups, IP networks, αλλά το πιο συνήθες είναι το IP subnet που αυτό θα χρησιμοποιούμε. Οπότε τι κάνουν τα routing tables? Αντί να κρατάνε πληροφορία για το κάθε IP από ποια interface θα το διώξουν, κρατάνε πληροφορία από ολόκληρο το group, από ολόκληρο το subnet IP. Παράδειγμα, άμα έχουμε ένα γραφείο το οποίο είμαστε 5 υπαλλήλοι και ανήκουμε στην ίδια ομάδα, δεν θα ήταν λογικό το routing table του router να έχει μία IP για μένα, μία IP για τον άλλο και μία IP για τον άλλο, γιατί όλη η πληροφορία από την ίδια interface θα ερχόταν. Γιατί όλοι είμαστε συνδεόμαστε σε μία switch και η switch αυτή με ένα καλώδιο σε ένα router. Οπότε τι γίνεται? Βάζεις σε ένα routing table, βάζεις στο routing table το router, αντί για όλες τις IP μία προς μία, βάζεις το subnet το οποίο ανήκουμε όλοι μαζί και ξέρει ότι αν λάβει ένα πακέτο το οποίο θα είναι για μία IP μέσα σε αυτό το subnet, θα το στείλει σε εμάς. Οπότε αυτό μας κάνει να εξοικονομούμε ταχύτητα
στη μεταφορά δεδομένων όταν έχει να κάνει με routing tables και routers. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι δύο πολύ σημαντικοί κανόνες για το ungrouparme. Λέει δύο IP addresses που δεν διαχωρίζονται από router πρέπει να είναι στο ίδιο group ή αλλιώς subnet. Και λέει από κάτω, όπως βλέπετε key topic, δύο IP addresses που χωρίζονται αυτή τη φορά με ένα router πρέπει να ανήκουν σε διαφορετικά subnet. Οπότε δεν χωρίζονται από router στο ίδιο subnet, χωρίζονται από router σε διαφορετικά subnet. Αυτή είναι η λογική που πρέπει να θυμάστε. Για να λειτουργήσει όμως αυτή η routing λογική στο TCP/IP network, οι host πρέπει να ξέρουν το default gateway, το default router δηλαδή, για να στείλουν πληροφορία άμα θέλουν σε κάποιο άλλο δίκτυο πέρα από το δικό τους, και τα routers από την άλλη πρέπει να έχουν roots στο routing table ώστε να μπορούν να ξέρουν πού να στείλουν την πληροφορία όταν έρθει. Ένας εύκολος τρόπος για να κάνεις τα router να μάθουν όλα τα roots και να τα προσθέσουν στο routing table είναι αν όλα τα routers στα γειτονικά χρησιμοποιούν ένα ίδιο routing protocol, που το routing protocol βοηθάει ουσιαστικά τις συσκευές να μαθαίνουν δυναμικά τα routers. Ας πούμε ότι έχουμε ένα router και αυτό το router έχει συνδεδεμένη μια συσκευή που ανήκει στο subnet 10.10.10.10. Αν έχεις ένα routing protocol και εγώ σαν router είμαι συνδεδεμένος με άλλα router, ουσιαστικά το routing protocol ενημερώνει στα άλλα router ότι ξέρετε τι, εγώ έχω συνδεδεμένο στη μεριά μου την συσκευή με την IP 10.10.10.10 ή με το subnet αυτό ξέρω εγώ. Και επιτόπου ενημερώνω τα άλλα routers ότι αυτό το subnet είναι σε μένα. Οπότε τα άλλα routers με το που παίρνουν αυτή την πληροφορία προσθέτουν και λένε ότι ok, για την IP 10.10.10.10 το στέλνουμε στο router των Mike ξέρω εγώ και θα έρχεται όλη η πληροφορία σε μένα. Οπότε επιτόπου έχουν προσθέσει ένα entry στο routing table με το 10.10.10 που διαφήμισα εγώ, που διαφήμισε ουσιαστικά το routing protocol για μένα. Και μετά τα άλλα routers θα διαφημίσουν και αυτά το τι συσκευές έχουν συνδεδεμένες και συνέχεια γίνεται αυτό διαρκώς άμα χρησιμοποιούν το ίδιο routing protocol, και έτσι μαθαίνετε δυναμικά όλα τα routes για όλα τα δυνατά δίκτυα τα οποία μπορεί να πάει πληροφορία. Και αυτό μας σώζει. Αν από την άλλη δεν χρησιμοποιείς routing protocols, η εναλλακτική είναι να πάει ο μηχανικός, ο network engineer, και να προσθέσει manual όλα τα routes ένα προς ένα για κάθε subnet, και ευελπιστώντας ότι δεν θα γίνει κάποιο λάθος στο typing ή στην προετοιμασία από πριν. Οπότε πάντα είναι καλύτερη λύση να χρησιμοποιεί ένα routing protocol. Πάλι όπως βλέπετε, μην τα ξαναλέω, key topic, όπου βλέπετε key topic σημαίνει είναι σημαντικό. Και λέει εδώ πέρα ότι κάθε router, ασχέτως από routing protocol, προσθέτει routes στο routing table για κάθε subnet που είναι άμεσα συνδεδεμένο. Δηλαδή, άμα είναι 5 συσκευές από ένα subnet συνδεδεμένες αυτόματα στο router, επιτόπου έχουν προσθεθεί στο routing table. Ξέρει το router που να πάει. Και εδώ τι λέει, ότι κάθε routing protocol ενός router διαφημίζει στους γείτονες όλα τα routes από το routing table, συμπεριλαμβάνοντας και αυτά που είναι άμεσα συνδεδεμένα μαζί του, και αυτά που έχουν μαθευτεί από άλλα routers. Παράδειγμα, αν εγώ μάθω routes από ένα router άλλο, όταν το routing protocol θα θέλει να διαφημίσει αυτά τα routes, θα διαφημίσει και αυτά που είναι συνδεδεμένα και αυτά που έχω μάθει από άλλους και γενικά ό,τι έχω στο routing table. Και μετά, όταν ένα router μαθαίνει ένα route από έναν γείτονα, το προσθέτει στο routing table του και με next hop, next interface, ας πούμε, το router το οποίο διαφήμισε αυτό το subnet. Δηλαδή, αν εγώ το router 1 διαφημίσω στο router 2 το subnet 10.10.10.10, το router 2 θα έχει σαν next hop το router 1 εμένα, δηλαδή, άμα θέλει να στείλει πληροφορία στο 10.10, γιατί ξέρει ότι εγώ του το διαφήμισα και σε μένα είναι αυτό το subnet. Και ας δούμε εδώ πέρα πώς διαφημίζει ένα routing protocol, ας πούμε, την πληροφορία σε άλλα. Σου λέει το routing protocol του router 3, λέει ότι έχω εγώ συνδεδεμένο στην Gigabit Ethernet 00, εδώ πέρα δηλαδή, έχω αυτό το subnet. Και πάει και το διαφημίζει στο router 2 και σου λέει ok, αυτό το subnet το έμαθα από αυτήν την interface, οπότε βάζω σαν interface αυτήν άμα θέλω να πάω σε αυτό το subnet, και ποια IP μου το στείλε αυτή η IP. Ωραία, βάζω και αυτή την IP στο next hop, και μετά το router 2 θα πάει και θα το διαφημίσει στο router 1 και θα πει το router 1, ok, άμα θέλω να πάω σε αυτό το subnet, από πού το έμαθα εγώ αυτό το subnet? Το έμαθα από τη serial 0. Οπότε προσθέτουμε τη serial 0, γιατί σκεφτείτε ότι το router 2 στέλνει την πληροφορία, φτάνει στη serial 0 και ουσιαστικά εδώ πέρα την έμαθε το router 1, γι' αυτό προσθέτουμε εκείνη την interface. Και σου λέει από ποια IP το έμαθα? Από αυτή την IP το έμαθε, γιατί δεν το έμαθα από αυτή την IP, το έμαθα από αυτή την IP. Από αυτή την IP το έμαθε το router 2.
Από αυτή την IP το έμαθε το router 1 και βάζει την IP την οποία το έμαθε. Οπότε τώρα όταν το PC1 και το PC11 θα θέλουν να στείλουν πληροφορία στο PC2, έχουν όλες τις πληροφορίες τις οποίες χρειάζονται για να φτάσει η πληροφορία στο PC2. Αυτή είναι η λογική, είναι εύκολο νομίζω, δεν είναι δύσκολο. Θα μπούμε βέβαια, μην νομίζετε ότι αυτό είναι. Έχει πολύ πιο βάθος στα επόμενα κεφάλαια, θα έρθει όμως. Μην βιάζεστε. Το θέμα είναι να καταλάβουμε λίγο βήμα-βήμα τη λογική, ώστε μετά όταν θα μπούμε πιο βαθιά να έχετε λίγο πολύ καλύτερη αντίληψη για το τι θα μιλάμε. Σε αυτό το σημείο πρέπει να πω ότι μιλάει το κεφάλαιο για το DNS, αλλά επειδή έχει γίνει ήδη βίντεο για το DNS και δεν λέει κάτι παραπάνω το κεφάλαιο, πατήστε pause όποιος δεν το έχει δει, όποιος δεν το έχει φρέσκο το βίντεο. Ας πάει στο βίντεο του DNS που έχω φτιάξει, είναι περίπου 3 λεπτά 4 για να δείτε για το DNS. Και μετά γυρίστε σε αυτό το επεισόδιο για να συνεχίσουμε από εδώ και πέρα, αφού ξέρετε τι είναι το DNS. Ελπίζω να είδατε το βίντεο με το DNS. Πάμε να δούμε και το παράδειγμα τώρα που έχει το βιβλίο για το DNS και σου λέει ότι άμα το PC1 θέλει να στείλει στο server 1 π.χ. google.com, ας πούμε, παράδειγμα ότι ήταν, πάει πρώτα, στέλνει την πληροφορία στο DNS. Ο DNS κοιτάει στο DNS server database το οποίο έχει και λέει ότι ο server 1 έχει αυτή την IP. Γυρνάει πίσω ο DNS server στον host και του λέει, ξέρεις τι, ο server που θες να πας έχει την τάδε IP 10.1.2.3. Και τώρα που ξέρει την IP το PC11 θα στείλει την πληροφορία στον server τον οποίο έχει την IP 10.1.2.3. Αυτά είναι τα λίγα για το DNS, δεν πρέπει να ξέρετε κάτι άλλο τώρα. Όπως είπαμε για το ARP που είναι το Address Resolution Protocol που ορίζει το TCP/IP, ουσιαστικά υπάρχει το ARP, χρησιμοποιεί το ARP Request και το ARP Reply. Το ARP Request τι λέει, πάει σε μια συσκευή που συνδέεται στο δίκτυο και λέει άμα αυτή είναι η IP σου, που την IP την ξέρουμε, δώσε μου, επέστρεψε μου τη MAC address. Και το ARP Reply είναι η συσκευή που επιστρέφει το MAC address της μαζί με το IP της. Αυτή είναι όλη η διαδικασία. Δηλαδή κάθε συσκευή που συνδέεται στο δίκτυο, το ARP είναι υπεύθυνο για να μάθει δυναμικά τη MAC address που έχει κάθε συσκευή. Οπότε συνδέεται μια συσκευή στο δίκτυο, μπαμ, στέλνει ARP request. Αν είναι αυτή η IP σου, στείλει τη MAC address. Στέλνει τη MAC address και έτσι μέσα σε πολύ λίγο χρόνο έχει μαθευτεί στο δίκτυο και υπάρχει στο ARP table όλα τα entries με κάθε συσκευή που είναι συνδεδεμένη, ποιο MAC address και ποιο IP έχει. Οπότε έτσι πολύ εύκολα μετά μπορούμε να βάζουμε headers Ethernet, HDLC και οτιδήποτε, γιατί ξέρουμε τα destinations και source MAC addresses. Αλλά άμα πάμε και εδώ πέρα να δούμε την εικόνα, συνδέεται ας πούμε το PC2 στο router 3, έτσι. Τι θα κάνει το router, θα στείλει ένα ARP request και σου λέει η IP μου είναι αυτή, η MAC address μου είναι αυτή. Αν η IP σου είναι αυτή, ποια είναι η MAC address σου? Αυτό είναι ουσιαστικά το ερώτημα και το ARP request. Και το ARP reply είναι target IP, βάζουμε την IP του router 3 που μας την έχει δώσει. Target MAC, βάζουμε την MAC του router 3 που επίσης μας την έχει δώσει. Sender IP, βάζουμε την IP του PC γιατί εμείς είμαστε στο sender στην προκειμένη περίπτωση και βάζουμε και το sender MAC, επιστρέφουμε και τη MAC address στο router. Και τώρα το router 3 έχει βάλει στο ARP table ότι ο υπολογιστής με την IP τάδε έχει αυτό το MAC address και έτσι πλέον ξέρουμε ότι όταν θέλουμε να στείλουμε κάτι σε αυτή την IP θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το MAC address. Είναι απλά. Και τώρα θα μιλήσουμε και για κάτι ακόμα που είναι το ping. Καθίστε λίγο να το γράψω. Το ping. Το ping είναι το ακρονίμιο για το Packet Internet Grouper και ουσιαστικά τεστάρει connectivity μεταξύ δύο συσκευών. Χωρίς όμως να βασίζεται σε κάποιο application. Δηλαδή, άμα χρησιμοποιήσει κάποιο application το οποίο κάνει test connectivity, πρώτα πρέπει να σιγουρευτείς ότι το application το ίδιο λειτουργεί. Το ping δεν βασίζεται σε κάποιο application και χρησιμοποιεί απλά το ICMP που είναι το Internet Control Message Protocol για να τεστάρει connectivity από το layer 1 ως το layer 3. Το ICMP χρησιμοποιεί ένα ICMP echo request σε μία IP και η άλλη IP πρέπει να επιστρέψει ένα ICMP echo reply. Άμα η συσκευή που έστειλε το request λάβει το reply, σημαίνει ότι έχει τεσταριστεί το connectivity από το layer 1 ως και το layer 3 για αυτές τις δύο συσκευές. Με λίγα λόγια, ξέρεις ότι μία συσκευή μπορεί να ανταλλάξει packets με μία άλλη και πίσω. Παρόλο που το ping χρησιμοποιεί το ICMP protocol, δεν σημαίνει ότι το ICMP είναι μόνο για το ping, είναι για πολλούς ρόλους που απλά η ρόλη του ICMP είναι εκτός του scope του CCNA. Και πάμε να δούμε και αυτή την εικόνα εδώ πέρα για το ping και το ICMP. Και όπως βλέπετε, η Hannah θέλει να τεστάρει connectivity με το Harold. Τι θα κάνει, θα στείλει ένα ICMP echo request και άμα λάβει πίσω το reply, σημαίνει έχει τεσταριστεί και όλα λειτουργούν τέλεια. Αυτό ήταν, παιδιά, το επεισόδιο για σήμερα. Το chapter 3 που ήταν το Fundamentals of WANs και IP Routing για το CCNA course. Επίσης τελειώσαμε και το part 1 του βιβλίου που τώρα σημαίνει ότι μπαίνουμε σε πιο advanced και technical stuff, ας πούμε, και πιο advanced topics. Καλά Χριστούγεννα να έχετε, φάτε καλά.
Προσοχή με την υγεία σας. Και όπως είπα, μείνετε συντονισμένοι γιατί σε 1-2 μέρες θα έχουμε και καινούργιο επεισόδιο. Όποιος δεν έχει κάνει subscribe, να πατήσει subscribe, κουδουνάκι και κάντε και κανένα comment άμα θέλετε να βοηθήσετε το κανάλι και τον αλγόριθμο λίγο του YouTube να το σμπρώξει. Δεν απαιτώ βέβαια τίποτα, άμα θέλετε το κάνετε. Αυτά από μένα. Καλά να περνάτε, μάγκες.